Блажен муж и жена идет на совет нечестивый и на пути грешных места. И нас едалиши губителей не съедет. Еже плод свой настомрення своє, и листья его не отпаде, и всяем лика ниже грешницы совет праведных. Аллилуйя. Ой, как
βασίλει συνεπόρει, βοσκρεσείς μертροί, οϊούσια Σον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η αλληλούια. Βασίλη, συνεπόρει, βοσκρεσείς μертροί, οϊούσια αλληλούια. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, εν η ψυχή μου τον Κύριο, εν έσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Не надейтеся на князі, на сині чоловіческія, ніже не спасення. Εξελεύσετε το πνεύμα αυτού και επιστρέψει στην γην αυτού. Хто йде погибнуть вся поміщення Його. Μακάριος του ο Θεός Ιακώβ βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού, επί Κύριον των Θεών αυτού. Сотворшого небо і землю, море і вся яжені. Τον φυλάσσοντα αλήθειαν εις τον αιώνα, ποιούνταν κρίμα της αδικουμένης, διδόνταν τροφήν της πεινώσης. Господь речить поховання, Господу мудряє серці, Господь возводить низверження, Господь любить праведників, Господь хранить пришельців. Ορφανών και χείραν αναλείψετε, και οδόν αμαρτωλών αφανεί. От цариця Господлов'є, Бог твой Сіоне вроди род. Και νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διά την ημετέρα σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θανάτω θάνατον πατήσας, εις ον της Αγίας Τριάδος συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι,